Πονοκέφαλο σε χιλιάδες νοικοκυριά και επιχειρήσεις προκαλούν οι φορολογικές υποχρεώσεις, οι οποίες θα πρέπει να διεκπαιρεωθούν μέχρι τέλος του έτους και οι οποίες ανέρχονται συνολικά σε 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Μέχρι την 31/12 θα πρέπει να πληρωθεί η τέταρτη δόση του έμφυα, πρέπει να πληρωθούν τα τέλη κυκλοφορίας που αφορούν όλους τους κατόχους αυτοκινήτων ή θα πρέπει να παραδώσουν τις πινακίδες έτσι ώστε να μην βεβαιωθούν στο διπλάσιο τα τέλη κυκλοφορίας. Να πούμε όσοι έχουν πάρει αναδρομικά το 2018 που πρέπει να δηλώσουν το δήλωση στο γραφείο εισοδήματος της ΔΟΗ. Πληρώσατε τις τελευταίες υποχρεώσεις του? Ούτε μία. Καθόλου. Γιατί? Γιατί δεν έχω. Δεν το πρόβλημα. Και τι παίρνω σύνταξη, δεν φτάνει ούτε για καραμέλες. Και οι μικροί που πέτε 403 ευρώ τσιμπέρανε. Και 200 ευρώ βοήθεια μας στο σπίτι και θέλουμε 900 ευρώ θέλουμε μόνο στο φυσιοθεραπευτή και την κοπέλα που τη βλέπει. Έχω μια υποχρέωση. Την τελευταία δόση έχω να δώσω τώρα. Τίποτα. Ναι. Δεν χρωστάω άλλο. Γιατί έχω 5 γόνια. Και έπρεπε να φανώ το ίδιο και στα 5. Αφήνω κάτι άλλο και πληρώνω το έμφυα. Τι να κάνω. Μπορώ να κάνω διαφορετικά. Δεν γίνεται. Μετά στο έμφυα ήρθε μειωμένο. Μειωμένο, ναι. Κατά πόσο για εσάς? Εγώ με την κόρη μου κάνα 150. Έως 31 Δεκεμβρίου θα πρέπει να καταβληθούν τα τέλη κυκλοφορίας. Σε διαφορετική περίπτωση, οι ιδιοκτήτες γιοταχή θα έρθουν αντιμέτωποι με πρόστιμο στο 100% των τελών που αναλογούν στο όχημα. Από εκεί και πέρα ο κόσμος, ο φέτος είναι ταλαιπωρημένος γιατί επί κακά η χρονιά στο λάδι. Δεν έβγαλανε λάδι οι ανθρώποι για να πληρώσουν. Η κυβέρνηση ήκοψε τα επιδόματα που δίνει ο άλλος για τον Α ή Β λόγο. Άρα λοιπόν περισσεύουν. Δεν περισσεύουν όσα και να μας δώσουν εμάς οι Έλληνες. Δεν περισσεύουν. Τα έχω πληρώσει. Αλλά ο κόσμος ζορίζεται πάρα πολύ για πολλούς και διαφόρους λόγους. Καταστάσεις είναι πολύ δύσκολες. Υπάρχει πολλοί κόσμος άνεργος. Τα πάντα είναι πληρωμένα. Τα πάντα. Ναι, όλες. Όλα εφάπαξη. Πάντα το κάνω διότι δεν έχω τη δυνατότητα να πηγαίνω στην τράπεζα. Τα πόδια μου πονάνε. Μέχρι τέλος του έτους, οι ιδιοκτήτες θα πρέπει να εξοφλήσουν την τέταρτη δόση του έμφυα, ο οποίος πρόσφατα αποφασίστηκε να μειωθεί επιπλέον κατά 8% για το 2020. Τα άλλα ήκοψα και τα πλήρωσα και ένα αιτία τα γλιτώνουμε. Λοιπόν, τα πλήρωσα και δεν έμειναν. Κάνε το κομμάτι σας. Τι έκανα. Είναι υποχρεώσεις που πρέπει να τις βγάλουμε. Προσπαθάμε. Και φτιάχνουμε τα πάντα με ένα ψευτομηνιάτικο που παίρνουμε. Επίσης, για όσους έχει πέσει θάνατο το 2018, που θα πρέπει οι κληρονόμοι του να δηλώσουν τα εισοδήματα τα οποία είχε ο αποθανόν φορολογούμενος μέχρι το 2018 και τέλος δωρεές από γονείς σε παιδιά ή από παππούδες σε εγγόνια. Επίσης, αγρότες, αυτοπασχολούμενοι και ελεύθεροι επαγγελματίες θα πρέπει να πληρώσουν τις εισφορές Νοεμβρίου του ΕΦΚΑ.